Κύριοι, χαίρετε. Ο σκοπός της καθόδου του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου στις επικείμενες εκλογές είναι ρόλος αφύπνισης, ανησυχίας και εν τέλει αντίδρασης των Ελληνοκυπρίων προς το πολιτικό κατεστημένο που οδηγεί μεγάλο μέρος του πληθυσμού στη φτώχεια και στον αφελληνισμό του νησιού. Ευελπιστούμε ότι η προσπάθεια μας αυτή θα ολοκληρωθεί επιτυχάνοντας την εκπροσώπηση του κινήματος στη Βουλή. Είναι υποχρέωση μου, σαν μέλος και υποψήφιος του κινήματος στην κατεχόμενη μας κερίνια, να υπερασπιστώ τις θέσεις μας και τους λόγους ύπαρξης και λειτουργίας μας. Σε αυτή μου την αναφορά θα επικεντρωθώ στο εθνικό μας πρόβλημα, για το οποίο η θέση που υποστηρίζουμε, αλλά και που αγωνιζόμαστε, είναι η επανατοποθέτηση του κυπριακού προβλήματος ως πρόβλημα εισβολής και κατοχής, και αυτό μόνο. Πρέπει να αναρωτηθούμε γιατί μια ξεκάθαρη θέση, η οποία θέτει το αυτονόητο, ότι οι Τούρκοι κατέχουν τη μισή μας πατρίδα μετά από την τουρκική εισβολή του 1974. Κατέχουν την Κύπρο με την απειλή των όπλων και αφού σκότωσαν, ξεσπίτωσαν τον μισό πληθυσμό της κατεχόμενης μας πατρίδας. Γιατί προκαλεί τόσο μένος και τόση λασπολογία εναντίον μου. Θα αναφερθώ μόνο σε ορισμένα και εσύ που με ακούεις πρέπει να κρίνεις και να αποφασίσεις μόνος σου. Δίνονται επί χρόνια πολλά εκατομμύρια στους Τουρκοκύπριους ως μέτρα στήριξης προς αυτούς από τα ταμεία του κράτους. Δεν αναφέρομαι σε κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τους πληρώνουμε για να συνομιλούν μαζί μας, να ροκανίζουν τον χρόνο και για να τους φωτίζουμε την απεκτή σημαία στον κατεχόμενο πενταδάκτυλο. Τι θα μας πούν, συγγνώμη, πάμε λάθος? Εξυπηρετούνται συμφέροντα δισεκατομμυρίων σε τυχόν επίλυση του Κυπριακού. Μετά την κατάρρευση του σχεδίου Ανάν, η Κυπριακή Δημοκρατία αποδέχτηκε τη μη βιωσιμότητα αυτού του σχεδίου. Κύριοι, δεν ενέργησε όμως όπως πρέπει στην αποκάλυψη των άνομων συμφερόντων που κρύβονται πίσω από εκείνο το σχέδιο, και ούτε θα ενεργήσει στο μέλλον σε παρόμοια ή χειρότερα σχέδια, διότι πίσω από τη Βυζιονική Δικοινοτική Ομοσπονδία κρύβονται τα ίδια συμφέροντα, οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιες υπηρεσίες που κρύβονταν και το 2004. Αυτοί δεν μιλούν. Αυτοί κινούν τα νήματα και κάποιοι υπακούν. Το χειρότερο όμως απ' όλα, το οποίο είναι ξεκάθαρο πλέον, φτάνει κάποιον να θέλει να δει την πραγματικότητα, είναι ότι η Τουρκία επιδίωξε και πέτυχε να ρίξει, αλλά και να κρατήσει την Κύπρο σε αυτόν τον φαύλο κύκλο των συνομιλιών. Μετά από 34 χρόνια συνομιλιών, δεν ξέρουμε τι είδους η Ομοσπονδία αναζητούμε. Αυτό που εμείς ξέρουμε είναι ότι η επιδιωκόμενη πολιτική της Τουρκίας είναι η πολιτική της δικής μας πολιτικής ηγεσίας. Εδώ δεν μπορώ να πω τίποτε. Με την ίδρυση του κινήματος τέθηκαν συγκεκριμένοι στόχοι. Στο μεταναστευτικό δικαιωθήκαμε πλήρως. Παραμονές εκλογών οι θέσεις μας υιοθετήθηκαν μερικώς από ορισμένους βουλευτές. Μόνον με την παρουσία του ΕΛΑΜ στην Βουλή θα διασφαλιστεί ο τερματισμός των παράλογων των επιδομάτων και σωστές λύσεις στο μεταναστευτικό. Στο εθνικό υπάρχουν ξεκάθαρες θέσεις από το κίνημά μας. Άρχισαν να ακούονται ορισμένες φωνές οι οποίες δέχονται άμεσα επίθεση. Ο τόπος χρειάζεται το ΕΛΑΜ, γιατί μόνο εμείς μιλούμε καθαρά. Είμαστε σίγουροι ότι εάν στις επόμενες προεδρικές εκλογές δεν υπάρξει υποψήφιος με καθαρές αντιομοσπονδιακές θέσεις, αυτό που επιδιώκουν οι Τούρκοι θα επιτευχθεί.
Είμαστε παγιδευμένοι σε έναν λαβύριθο που ονομάζεται Ομοσπονδία. Το νήμα το βλέπουν όλοι, αλλά μόνο το ΕΛΑΜ το κρατά και το ξετυλίγει. Το Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο καλεί όσους Έλληνες πιστεύουν ακόμα στην πραγματική λύση του Κυπριακού, στην απελευθέρωση, να ενταχθούν συνειδητά και αμετάκλητα μαζί μας. Ευχαριστώ. Σκεφτείτε εθνικά, ψηφίστε ΕΛΑΜ. Και κάτι τελευταίο. Προσεξυπρίσαντες προς το κίνημά μας περί φασισμού. Την κουκούλα του φασίστα κύριοι δημοκράτες πολιτικοί την έχασαν οι παππούδες μου και οι προπάποι μου στα πεδία των μαχών του Πρώτου και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ευχαριστώ πολύ.